Γεια σας, είμαι η Ελένη Ζερβοπούλου και σας καλωσορίζω στο κανάλι του blog μου Books and Freakies και στα βιντεάκια που μιλάμε για το beta reading ανάμεσα στη συγγραφή και επιμέλεια. Λοιπόν, σήμερα θα σας πω για το ερώτημα, μάλλον θα αναπτύξουμε λίγο το ερώτημα πόσους beta readers χρειάζομαι. Λοιπόν, δεν μετράμε τους beta readers σαν τα παιδιά του Πειραιά που λέει και ένα γνωστό τραγούδι. Όχι παιδιά, δεν χρειάζεται να έχω ούτε ένα, ούτε δύο, ούτε τρία, ούτε τέσσερα, ούτε πέντε, ούτε έξι. Λοιπόν, μέχρι το 3 θα μετρήσετε. Μέχρι εκεί μπορείτε να τους έχετε. Λοιπόν, γιατί? Λοιπόν, έχω ακούσει ανθρώπους που έχουν και 10 beta readers. Όχι, δεν βοηθάνε οι 10 beta readers στο κείμενο. Είναι 10 διαφορετικοί ανθρώποι, 10 διαφορετικές απόψεις και φανταστείτε κάποιοι από τους 10 να είναι γνώστες μόνο ενός είδους της λογοτεχνίας. Όταν λένε γνώστες, εννοώ να γνωρίζουν πολύ καλά τη λογοτεχνία του τρόμου, ρε παιδί μου, δηλαδή να τη διαβάζουν και να σε βοηθήσουν πάρα πολύ καλά. Δεν θα σε βοηθήσουν όμως. Γιατί εσύ, αν μου έχεις γράψει, ας πούμε, fantasy και μου έχεις δώσει σε 10 ανθρώπους που, ας πούμε, οι 3-4 διαβάζουν μόνο λογοτεχνία τρόμου, δεν βοηθάει αυτό το πράγμα. Άρα, οι beta readers είναι μέχρι 3. Και 3 μπορώ να σας πω είναι πολύ. Αλλά μέχρι 3, γιατί είμαι καλός άνθρωπος και σας το λέω έτσι τόσο απλά, πολύ απλά. 3 βοηθάνε, 3 αναγνώστες, επαγγελματίες αναγνώστες, 3 beta readers που γνωρίζουν πολύ καλά τα είδη της λογοτεχνίας. Και θα το πιάσω και πάλι και θα πω για λίγο ακόμα ότι όταν διαβάζω, ας πούμε, μόνο ρομαντική λογοτεχνία ή και τρόμου, δεν μπορώ να βοηθήσω έναν συγγραφέα που μου γράφει φανταστικό. Γιατί στο φανταστικό υπάρχουν κοσμοπλασίες, υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα και κυρίως ρεαλισμός. Δηλαδή, εμένα μπορεί να μου φανεί πολύ wow να μου έχει ο συγγραφέας, ένας άνθρωπος ερωτεύεται μια φάλαινα, αλλά αν δεν γνωρίζω από φανταστικό να μου το αφουγκραστώ σαν ρεαλιστικό, δεν τον έχω βοηθήσει. Άρα χρειαζόμαστε μέχρι 3 beta readers οι οποίοι γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τον τρόπο που θα σας βοηθήσουν. Όχι παραπάνω από 3 παιδιά. Δεν μετράμε, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, τα παιδιά του Πειραιά. Τα παιδιά του Πειραιά ας είναι καλά, ας είναι όσα θέλει, αλλά οι beta readers να είναι μέχρι 3. Πολύ απλά. Αυτά τα λίγα. Εσείς πιστεύετε όμως, πριν κλείσω, ότι χρειαζόμαστε περισσότερους beta readers? Τι λέτε εσείς πάνω σε αυτό? Περιμένω τις απαντήσεις σας, περιμένω και τα προσωπικά σας μηνύματα που έχω από μερικούς και μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε καλά. Γεια σας!